Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο. Απαραίτητη η γονική συνένεση. Θα ήθελα η εποχή μου να ήταν πιο όμορφη, λιγότερο μέτρια και να μην πουλάει τόσο. Θα ήθελα τα συναισθήματα να ήταν σαν τα χρώματα, έντονα και διαφορετικά. Να μοιάζουν μεταξύ τους και το ένα να αντιγράφει τ' άλλο, όπως οι ιστορίες μου. Όλα όσα θα ήθελα και φοβάμαι είναι μέσα σε αυτήν την ιστορία. Εγώ θα είμαι ο Φίλιππος. Είμαι 27 χρονών. Ζω στην Αγγλία τα τελευταία 4 χρόνια και είμαι φωτογράφος. Δεν έχω σχέση αυτή την περίοδο και δεν ξέρω τι είναι αυτό που πραγματικά ψάχνω. Αυτή θα είναι η Μαρία. Μια εντυπωσιακή και σεξι γυναίκα που η μοναξιά της την έχει κάνει να το ξεχάσει. Φοβάται ότι η εποχή της την έχει ξεπεράσει και ψάχνει τρόπους να μην το σκέφτεται. Και αυτός θα είναι ο Μιχάλης, ο άντρας της. Ο Μιχάλης έχει ήδη πεθάνει, απλά δεν το ξέρει ακόμα. Το ίδιο ισχύει και για τη σχέση του με τη Μαρία. Μόνη του φιλή, τα χρήματα, η αδιαφορία, η επίδειξη και η δυναμική του. Αυτά θα είναι τα 3 τους παιδιά. Σπουδάζουν στο εξωτερικό και συγκεκριμένα στην Αγγλία. Η Χριστίνα, η μικρότερη κόρη, η οποία σπουδάζει σχέδιο. Η Άννα, η μεσαία κόρη, η οποία σπουδάζει νομική. Και αυτός είναι ο Παύλος, ο μεγάλος αδερφός και προστάτης τους. Είναι και οι 3 πολύ καλά παιδιά και έχουν αρκετές πιθανότητες να γίνουν πολύ καλύτερα, αν ποτέ βγουν από τον μικρό κόσμο στον οποίο ζουν. Και πάμε στον αντίποδο άλλων αυτών. Ο κολλητός μου φίλος και συγκάτοικός μου, ο Στέφανος. 27 χρονών και απόλυτα υγιής σε σχέση με την εποχή του. Αυτός ο ήσυχος δρόμος που βλέπετε είναι ο δρόμος του σπιτιού μας. Ήσυχος μόνο για 5 μέρες, γιατί κάθε Σαββατοκυριακό το σκηνικό αλλάζει. Είναι το Πορτομπέλο, όπου ένα από τα μεγαλύτερα παζάρια της Αγγλίας λαμβάνει θέση ακριβώς έξω από την πόρτα του σπιτιού μας. Ζούμε εδώ και 3 χρόνια στο κάποτε υποβαθμισμένο Νότινγκ Χιλ, το οποίο τώρα πια θεωρείται μια από τις πιο μοντέρνες περιοχές. Ας είναι καλά η ταινία. Η ζωή μας εδώ είναι από δύσκολη έως αστεία. Είμαστε αρκετά αυτόνομοι και αυτάρκεις. Ο Στέφανος είναι το στυλ του ανθρώπου που ζει για τη στιγμή. Δεν έχει βιώσει ακόμα αυτό που λέμε τον απόλυτο έρωτα, μόνο μέσα από τους ρόλους που έχει διαβάσει. Όχι, δεν τους έχει παίξει ακόμα. Προσπαθεί. Here I am. Here I am. You are lucky to find me in. You were always a devil for surprises. I suppose my evocation of the past... Next, please. What? Next, please. Next. One moment. Can I ask you something? I'm young, okay? I'm handsome, okay? I'm talented, okay? Why? Tell me why, Lugres. Tell me why. Next, please. Thank you very much. Thank you. Με καλύψατε. Πάλι καθώς τα ρούχα μας οριάζονται στα σώματα μας που αγκαλιάζονται, σημάδεψε και πάτα τη σκανδόλη. Δεν χωρίζουν όμως έτσι οι ζωές των ανθρώπων που αγαπήθηκαν με τόσο κόπο. Οι δυο μας οι καλείς ως την άκρη της κλωστής ισορροπήσαμε κι εμείς. Ωραία, μπράβο, ωραία οικογένεια. Η μαμά και ο παπάς το μόνο που κάνουν είναι να εθελοτυφλούν. Έχουν έρθει να μας δουν ένα χρόνο και ξαφνικά πρέπει να πάμε στη Σύρο μόνο και μόνο επειδή είμαστε οικογένεια. Δεν σφάξανε. Μια φορά το χρόνο τους βλέπουμε, μην γίνεσαι άδικη. Σαφής γίνομαι. Μια φορά το χρόνο επειδή μας έχουν χεσμένους. Όλα αυτά τα λες επειδή έχεις νεύρο με τη μαμά. Και επειδή μεγαλώνω και βαρέθηκα να υποκρίνομαι. Ελάτε να δείτε μια βιτρίνα. Το θέμα δεν είναι αν θα έρθει η Χριστίνα ή όχι στην Ελλάδα. Το θέμα είναι τι θα πούμε εμείς. Εγώ πάντως ψέματα δεν λέω. Αυτό είναι το πρόβλημά σου. Το πρόβλημα και των 3 μας ξέρετε ποιο είναι. Εμένα προσωπικά ότι θέλω διακοπές, θάλασσα, και ήλιο. Και σεξ το χρειάζεσαι επιγόντως. Το πρόβλημα και των 3 μας είναι ότι έχουμε βαρεθεί την Αγγλία. Εμένα δεν είναι αυτό, εγώ άλλο θέλω. Όπως?
Κάτι διαφορετικό. Τι διαφορετικό, γιατί πρέπει συνεχώς όλοι να ψάχνουν κάτι διαφορετικό. Επειδή βαρεθήκανε. Ποιο πράγμα, το εύκολο. Αν ήταν όλα έτσι εύκολα, αυτή τη στιγμή θα είχαμε γκόμενες, φίλε. Πες μου ένα που να τα έχει καλά με τον εαυτό του από εδώ πέρα, πες ένα. Εμένα. Γαμωτάτομα είμαι. Είσαι άνεργος ηθοποιός, δεν έχεις φράγκα, δεν έχεις γκόμενα και οι μόνες διακοπές που θα κάνεις είναι αυτές τη Σύρο μαζί μου και αυτό αν σου φτάσουν τα φράγκα. Πω, είσαι κακός άνθρωπος. Σαφής είμαι. Καταλαβαίνεις τώρα τι σου λέω περί ευκολίας. Όχι, γιατί πεινάω. Ρε φίλε, έχει πονέσει το στομάχι μου αυτές τις φιλοσοφίες. Πάμε να φάμε κάτι να γουστάρουμε, ένα κέτσαπ, να ένα βρώμικο. Από τις 6 ώρα με έχεις το πόδι και τρέχουμε στα παζάρια. Να, εδώ είναι, έλα, πάμε να φάμε κάτι. Θα πάμε στο νησάκι, θα χαλαρώσουμε, θα φύγουμε από την πίχλα της Αγγλίας και θα δεις, όλα θα πάνε καλά. Όχι και τόσο καλά. Πες το. 300 λίρες για τους λογαριασμούς, 300 για τους πιτουνικοκύροι και μας μένουν ακριβώς 500 λίρες. Και εισιτήρια και διαμονή. Και φαΐ και ποτό και τα πάντα. Του τέστην. We drank it. Το ήπιαμε. Ναι. Ορίστε, αυτή είναι η ευκολία που λες. Πού είναι η ευκολία, μαλάκα. Hi Barry. Hello Philip, how are you? I'm fine, you? Yes, would you like anything? Λεφτά έχεις? Yeah, step yourself. Ευχαριστώ. Bye. See you later. Τη συχαίνω με την Αγγλία. Κι εγώ. Εσύ τουλάχιστον έχεις τη δουλειά σου, ανεξάρτητα αν σε πληρώσουν αυτό το μήνα. Αν πηγαίναμε Σύρο, ξέρεις τι θα έκανα. Θα έπαιρνα τέλειες φωτογραφίες και μετά θα φτιάχνα μια έκθεση δική μου. Δηλαδή, πόσα ακριβώς μας βλέπουν? Πολλά. Η γιαγιά σου? Δεν μπορώ να την πάρω τηλέφωνο. Αν μάθει ότι πάμε Ελλάδα, θα θέλει να περάσουμε από εκεί πέρα. Δεν γίνεται. Πω, ναι. Και ο πατέρας μου, αν μάθει, θα μας σκοτώσει. Έχω Φραγκά. ιδέα για να βγάλουμε φραγκά, αλλά μην φωνάξεις. Εξαρτάται. Εσύ δεν είσαι εναντίον της ευκολίας. Θες κάτι δύσκολο. Κάτι που ποτέ ένας φλόρος δεν θα έκανε. Πού το πας? Just thinking I would never live without you by my side. Na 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 na. I will survive. I will survive. I will survive. Come to me για να τη βρεις. Ας γλεντήσουμε together. Η ανάμνηση απ' το Greece. That's meaning of forever. You are my destiny. You are what you are for me. You say you want diamonds on a ring of gold. You say you want. You are my destiny. You are what you are for me. Θα πάρω τηλέφωνο στην Αθήνα να μας στείλουν λεφτά, δεν γίνεται. Γιατί? Λίγες μέρες να το κάνουμε αυτό και είμαστε μια χαρά. Έλα ρε Στέφανε, κοφτό. Ρε πλάκα μου κάνεις, τρελή επιτυχία θα κάνουμε. Καταρχήν θα βγάλουμε δίσκο, θα πάρουμε κότερο, πισίνες, φουσκωτά. Μικρό μεγάλο θα το πάρουμε στάνταρ, δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση. Ορίστε, γελάς. Ορίστε, μια χαρά είμαστε. Όλο μαλακίες σου λέω και σε ξενερώνω, Ρε εσύ, το θέμα είναι να ζούμε τη στιγμή, τη ζούμε. Ναι. Μας ενδιαφέρει τι λένε γύρω μας. Και στήκαμε. Θα πάμε αυτές τις σκολοδιακοπές. Εννοείται. Τέλος. Δεν πίστευα στη μοίρα. Πιστεύω στη μοίρα. Αν πιστεύω σε κάτι, αυτό είναι στην ενέργεια. Μερικά πράγματα απλά πρέπει να συμβούν. Ο έρωτας. Δεν είναι εύκολο πράγμα. Το έμαθα στη Σύρο. Στη Σύρο. Αν πήγαινα κι εγώ, τίποτε δεν θα συνέβαινε. Εκεί ανακάλυψα ότι τα συναισθήματα είναι για να τα ζούμε, όχι να τα αρνιόμαστε. Μετά νιώσα που πήγαμε στη Σύρο. Αν ήμασταν πιο αληθινοί, θα ήμασταν πιο ευτυχισμένοι. Να. Στη Σύρο. Το ότι δεν ήρθε η αδελφή σας να μας δει προσβάλλει τη μητέρα σας, εμένα και όλη την οικογένεια. Μπαμπά, έχει τους λόγους της. Δεν θέλω δικαιολογίες. Μεγάλη κοπέλα είναι, γιατί δεν την παίρνεις να της τα πεις? 100 φορές την έχουμε πάρει τηλέφωνο. 100 φορές! 2 φορές και αυτό όταν ήταν στο μάθημα. Τέλος πάντων, μπορούμε να το ξεχάσουμε. Θα έρθει τα Χριστούγεννα. Εσείς μπαμπά, γιατί δεν έρχεστε ποτέ να μας δείτε? Δεν κατάλαβα. Στην Αγγλία. Έρχεστε μόνο μία φορά το χρόνο και αυτό όταν έχεις δουλειά. Ίσα και όμοια είμαστε. Το παράπονο της Χριστίνας είναι ότι κάθε φορά. Δεν θέλω να ακούσω για κανένα παράπονο. Ορίστε μας τώρα, το βρήκαμε.
Σας έχω, σας πληρώνω, σας σπουδάζω, σας δίνω ό,τι γουστάρετε και έχετε και παράπονα από πάνω. Πρέπει να ξέρετε πάντως ότι η μητέρα σας και εγώ είμαστε απογοητευμένοι από τη συμπεριφορά σας. Και γιατί δεν το λέει η μαμά? Τη σαλάτα την έφτιαξα μόνη μου. Είναι πολύ ωραία. Με σένα, κυρία μου, τι θα γίνει? Τι θα γίνει δηλαδή? Ως πότε σκοπεύεις να σπουδάζεις? Να σου πω για διακοπές, ήρθαμε για να μας πάσει τα νεύρα. Μπορούμε να μην δημιουργούμε εντάσεις στο τραπέζι? Καλά, δεν ακούς πως μιλάει. Έχει νεύρα και ξεσπάει σε εμάς. Ωραία, ας αλλάξουμε κουβέντα. Γιατί αυτή δεν σε βολεύει? Το μόνο που θέλω είναι να φάμε σαν φυσιολογική οικογένεια. Γίνεται? Την άλλη εβδομάδα που θα γυρίσω εμείς οι δύο πρέπει να τα πούμε. Την άλλη εβδομάδα? Τι να πούμε? Σχετικά με το μέλλον σου, που θα πας, τι θα Ποια κάνεις, άλλη όλα εβδομάδα, αυτά. Μιχάλη? Δηλαδή θες να με αγχώσεις, έτσι, γιατί αυτό κάνεις? Έχεις φτάσει πια σε μια ηλικία που Μιχάλη, ρώτησα ποια άλλη εβδομάδα. πρέπει να πάω στην Αθήνα. Προέκυψαν κάτι νέα συμβόλαια και αποκλείεται να μην είμαι εκεί. Μάλιστα. Και μια εβδομάδα κρατάνε αυτά τα συμβόλαια. Θα σου εξηγήσω αργότερα. Θα προτιμούσα να ήξερα για αυτή την περιβόητη εβδομάδα. Είπα θα το συζητήσουμε άλλη ώρα. Πότε? Όταν γυρίσω αύριο φεύγω. Ωραία, θα έρθω μαζί σου. Αποκλείεται. Μαρία, σε παρακαλώ, σταμάτα να κάνεις ανευρωτικά. Είπα ότι έχω δουλειά. Τέλος! Τα πας καλά, βλέπω, με την οικογένειά σου. Επικοινωνείς. Θα είναι κατάμεστο. Ναι. Ο κόσμος θα χειροκροτάει σαν τρελός. Κι εγώ? Πρώτη σειρά. Θα με χειροκροτάς κι εσύ. Και πλάι σου Ναι. θα κάθεται η πιο ωραία γυναίκα στην αίθουσα. Η γκόμενά μου. Και γιατί να μην είναι η δική μου? Εσένα θα κάθεται από την άλλη πλευρά. Ναι, αλλά εγώ θέλω την πιο ωραία. Δική μου είναι η πρεμιέρα. Και τι ώρα θα τα έχεις εσύ, δηλαδή? Είναι δική μου η φαντασίωση. Μπορώ να την κάνω ό,τι θέλω. Ωραία, λοιπόν. Εγώ θα είμαι ο πιο πετυχημένος φωτογράφος σε όλο τον κόσμο. Θα είμαι δισεκατομμυριούχος. Θα είσαι ο αποκλειστικός μου φωτογράφος. Να, δεν ξέρω αν θα προλαβαίνω. Θα έχω ταξίδια. Νέα Υόρκη, Παρίσι, Ιταλία. Θα έχω Θα σπίτια. έχεις ανάγκες όμως γιατί θα είσαι ξεπερασμένος. Μη φοβάσαι όμως. Θα σε βοηθήσω εγώ. Να σου πω, στις φαντασίες σου δεν υπάρχει χώρος για άλλους, έτσι? Όχι, έχω την απόλυτη ευτυχία. Δεν μπορώ να τη μοιραστώ. Θα βοηθάω όμως. Θα έχεις γεράσει, θα έχεις ασκημίνει και δεν θα δέχεται κανένας να σε φωτογραφίσει. Θα τρώω στα πιο χλιδά τα εστιατόρια. Ντελικατέσεν. Μη σου πω θα είναι δικά μου κι αυτά. Θα πας να μου πάρεις τώρα μια μπακέτα γιατί αυτή η σάλτσα είναι χάλια? Να, γι' αυτό δεν θα σε κάνω πολύ παρέα. Τι να κάνω, βρωμάει. Τέλος πάντων, πάω να πάρω κι άλλη. Μόλις γυρίσω όμως θα σου πω και για τον νησί που θα αγοράσω. Αφού όμως μου δώσει κανένα φράγκο, γιατί τα έχω βάλει όλα στη θηρίδα, ξέρεις. Έχω χάσει τα Καταλαβαίνω. Επιταγές κυκλοφορείς και δεν προλαβαίνεις, έλα. Να κάνεις. Να σε καλά. Είναι στιγμές που νιώθεις ότι η ζωή σου έχει πάθει κάτι. Νοσή, έχει σκουριάσει. Είναι απλά αυτό το απίστευτο βάρος που μέρα με τη μέρα πολλαπλασιάζεται και απλά σε αφυδατώνει. Βέβαια είναι μέρες που σκέφτεσαι ότι έχεις την υγεία σου, την οικογένειά σου. Είσαι από τους τυχερούς. Μπορείς να πας ένα ταξίδι, να ξεφύγεις, να ανακαινήσεις το σπίτι, να ψωνίσεις. Και είναι άλλες στιγμές που απλά συνειδητοποιείς. Είναι άσχημο να συνειδητοποιείς. Τι είναι? Ο μπαμπάς λείπει 2 μέρες. Το ξέρω. Και? Και δεν έχεις βγει από το σπίτι. Δεν μπορώ, βαριέμαι. Ο αδελφός που είναι? Κοιμάται.
Θες να πάμε για μπάνιο? Μπα, δεν θέλω, πήγαινε μόνος σου. Ρε μαμά, δεν είναι κατάσταση αυτή. Μια χαρά είμαι, γιατί τι έχω. Τι τα αγοράσεις τόσα ρούχα, για να μένεις σπίτι? Ανουλά, πήγαινε για μπάνιο. Θα πάω βόλτα, εντάξει. Che fiebre hai! Τι συμβαίνει? Παρακαλώ. Η κυρία παραπονήθηκε ότι την ενοχλείς. Εγώ? Ταυτότητα. Ταυτότητα είπα. Ναι. Ναι. Λοιπόν, κοιτάτε να δείτε, εγώ φωτογράφος είμαι και ήρθα εδώ στη Σύρο διακοπές και απλά έπαιρνα κάποιες φωτογραφίες και πέτυχα την κυρία. Δεν είμαι κανένας ανώμαλος. Πού μένεις? Εδώ στην Ερμούπολη. Να φύγω τώρα, θα τη χάσω. Κοίταξε να δεις, εμείς κάθε χρόνο έχουμε πολλούς σαν και εσένα στο νησί. Λοιπόν, κοιτάτε να δείτε τι θα κάνουμε. Θα σας δώσω εγώ τη μηχανή για να μην ανησυχείτε και θα κρατήσω εγώ το φιλμ για την κυρία. Θα της το δώσω εγώ. Ξέρετε ποια είναι? Βέβαια ξέρω. Και θα της το δώσετε σίγουρα? Σίγουρα. Ωραία. Μισό λεπτάκι. Να γράψω κάτι. Λοιπόν, θα της το δώσετε σίγουρα, έτσι? Τελείωνε. Λοιπόν, ωραία. Ορίστε. Θα της το πάτε τώρα, Εξαφανίσου. Να ρωτήσω κάτι. Ξέρετε, είναι μόνη της εδώ ή με παρέα? Εξαφανίστηκα. Δεν... Μαμά. Έλα. Πού ήσουνα? Βόλτα, γιατί? Αυτό είναι για σένα. Τι είναι αυτό? Φιλμ. Και το έφερε ένας αστυνομικός. Για μένα. Τώρα να ρωτήσω τι σχέση έχει ένας αστυνομικός σε ένα φιλμ κι εσύ. Δεν είμαστε καλά. Γράφει και κάτι απάνω. Θα σε περιμένω στις 12 στο λιμάνι. Ναι, κάποιο λάθος έγινε. Ραντεβού. Λάθος, παιδί μου, λάθος. Το πετάς, σε παρακαλώ. Καλά, δεν είσαι περίεργη να δεις τι είναι? Καθόλου. Παύλο, τι με κοιτάς? Είπαμε, έχει γίνει κάποιο λάθος. Μ' αφήνεις τώρα γιατί έχω ένα πονοκέφαλο. Δημήτρη, πού είναι? Ορίστε. Όχι, δεν καταλαβαίνετε. Με έφερε το πρωί ένα καϊκάκι, το οποίο είπε ότι θα έρθει να πάρει τον κόσμο στις 5. Ναι, αλλά το καϊκάκι δεν έρχεται. Τι πάει να πει δεν θα έρθει? Καλά, και εγώ τώρα πώς θα γυρίσω στη Σύρο? Δεν ξέρω τι θα κάνετε. Είμαι μια γυναίκα μόνη μου σε ένα μόλο, το καταλαβαίνετε? Σας παρακαλώ, στείλτε κάτι. Ένα βαρκάκι, ένα ταξί, οτιδήποτε. Τι σόιλ με... Ναι, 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 με ακούτε?
Δικό σας είναι το βαρκάκι? Το βαρκάκι, λέω, είναι δικό σας? Όχι, το κλέβω. Καλά, ντε, μια ερώτηση έκανα. Κι εγώ απάντησα. Όχι ευγενικά. Έτσι γουστάρω, έτσι μιλάω. Σας έκανα κάτι? Ρε κοπέλα μου, τι το ψάχνεις τώρα, άσε με και έχω νεύρα. Φαίνεται. Κολόβαρκες πετάνε όλα τα σάπια και εδώ τα μαζεύουμε τα κομμάτια τους. Θέλετε βοήθεια? Οι κολόβαρκες που νοικιάζουν έμεινε. Τουλάχιστον δεν είστε κλέφτης. Θα ανοιχτώσει σε λίγο. Ναι, άγχωσε με τώρα. Εγώ αυτό που δεν ξέρετε από μηχανές. Το τσόκ το πατήσατε. Τι δουλειά κάνεις? Σπουδάζω. Μηχανικός. Νομική. Ωραία, τότε να λείπουν οι συμβουλές. Ρε πάτε το τσόκ μπας και... Το πάτησα, δε. Ξανά, θα έχει μπουκώσει. Βαλτίσε. Στέφανος. Ευχαριστώ. Μου χρωστάς ένα ευχαριστώ εσύ και μια συγγνώμη εγώ. Δεν ήταν και πολύ ωραίος ο τρόπος που σου μίλησα πριν. Ό,τι έγινε, έγινε. Λοιπόν, Στέφανος. Άννα, χάρηκα πολύ. Γεια. Θα σε περιμένω αύριο το βράδυ στο Νόστος για ένα ποτάκι. Νόστος? Δεν υπάρχει Νόστος. Το μπερδεύω. Πώς λέγεται αυτό το μπαράκι που είναι μέσα στην πόλη? Το Μελτέμι. Μπράβο, σε αυτό. Θα σε περιμένω εκεί στις 12. Δεν ξέρεις κανένα μπαράκι μες στην πόλη, έτσι? Ούτε Νόστος, ούτε Μελτέμι, ούτε τίποτα. Εντάξει. Now I have nothing, so God give me strength, 'cause I'm weak in a way, and if I'm strong, I might still break. Όχι ρε, είσαι καλά. Σιγά με τις εμφανίσω. Τι ναι μωρέ τώρα, δεν καταλαβαίνεις. Πιτσιρικάδες. Να. Ξέρεις τώρα, έχουμε ξεφύγει τελείως. Δηλαδή ένα θράσος. Τι να σου πω, Πού να πάω? Νίκη, έχεις τρελαθεί? Σιγά μην πάω. Τώρα θέλω να με εκνευρίσεις. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ήρθα να σου πω ότι δεν θα έρθω. Ορίστε. Πάμε πάλι. Ήρθα να σου πω ότι δεν θα μείνω. Τότε γιατί ήρθες? Την αλήθεια. Από περιέργεια. Συμφωνούμε. Και επειδή οι φωτογραφίες ήταν ωραίες και θέλω να σε ευχαριστήσω. Εγώ να σε ευχαριστήσω που ήσουν ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα. Ερήμην-σου. Θα κάτσεις? Το συνηθίζεις αυτό? Μία εικόνα 1000 λέξεις, δεν. Κανονικά εγώ τώρα θα έπρεπε να τσατιστώ. Όχι, μην ανησυχείς. Εδώ παίρνω όλες τις φωτογραφίες δικές σου. Φωτογράφος να υποθέσω, Φίλιππος. Μαρία. Μαρία, χάρηκα πάρα πολύ που σε γνώρισα. Κι εγώ. Όχι, δεν χαίρομαι. Καθόλου δεν χαίρομαι. Συγγνώμη μου, τι λες? Είναι παράνομο και ανήθικο αυτό που κάνεις. Πού σου μιλάω? Που παρακολουθείς ανθρώπους και τους φωτογραφίζεις. Ξέρεις, δεν παρακολουθώ όλο τον κόσμο, μόνο τα άτομα που με αφορούν. Εξακολουθεί να είναι άρρωστο. Ωραία, δηλαδή τι ήρθες τώρα εδώ πέρα να με βρίσεις? Ναι. Θα το υποστώ.
Βρήκαμε το Μαρτίνι, Εύκολα. Μπράβο. Αν δεν ήθελες δεν θα ερχόσουν. Όπως είδες, ήρθαμε παρέα. Η οποία τι ρόλο παίζει? Να μη σε νοιάζει. Για θύμισε μου το ονοματάκι σου. Δεν θα σου χρειαστεί. Τσαμπουκάς. Καθόλου το αντίθετο. Απλά εσύ μου το βγάζεις. Εμπνέω επιθετικότητα. Μιλάς πάντα έτσι στις γυναίκες. Χάλια, Ναι. Εντάξει, θα μπορείς να ξεκινήσεις με ένα γεια, ένα τι κάνεις, ένα χαίρομαι που ήρθες, μια καλησπέρα. Γεια, τι κάνεις? Χαίρομαι που ήρθες. Καλησπέρα. Κάπως καλύτερα. Συχαίνομαι την λέξη καλησπέρα. Καλησπέρα.